ευχαριστούμε τον κύριο Λάζαρο Χατζηλαζαρίδη, διδάκτορα φιλοσοφίας στο Πυθίτα, γεωλόγο του ΕΚΠΑ και μέλος του Συλλόγου Τροπαδούρου Πτολεμαΐδας. Περνάμε τώρα στο μουσικό κομμάτι της εκδήλωσής μας. Θερμή παράκλησή μας να απενεργοποιήσετε τα κινητά σας. Την εκδήλωσή μας ξεκινάει η χοροδία του μορφωτικού ομίλου Βελβεντού. Στο Βελβεντό, από τις αρχές του 20ου αιώνα, δημιουργήθηκαν πολιτιστικοί σύλλογοι, οι οποίοι σταμάτησαν τη δράση τους στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Το 1951 επανειδρύεται ο μορφωτικός όμιλος του Βελβεντού, ο Πίερος, και μέχρι σήμερα καλύπτει με τμήματα πολλές επιτυχίες της πολιτισμικής παιδείας, όπως βιβλιοθήκη, εφημερίδα, μουσική, χορός, εικαστικές τέχνες, θέατρο και αιμοδοσία. Αριθμεί σήμερα τα 400 μέλη. Η τάση για τη χοροδιακή απόδοση των τραγουδιών είναι έμφυτη στους κατοίκους του Βελβεντού και μεγάλη αγάπη τους για αυτού του είδους τη μουσική. Ανέκαθεν υπήρχαν στον τόπο τους ερασιτεχνικές χοροδίες διαφόρων ειδών, έντεχνες, παραδοσιακές και εκκλησιαστικές. Σκοπός της δημιουργίας και της λειτουργίας της είναι η διάσωση της μουσικής τους παράδοσης και η πολιτιστική ανάπτυξη της περιοχής τους, μέσα από τη μουσική καλλιέργεια και την ανακάλυψη νέων μουσικών δρόμων. Από το 2024, τη διδασκαλία και τη διεύθυνση έχει αναλάβει ο κύριος Μανώλης Χατζημανόλης. Η χοροδία πραγματοποιεί κάθε χρόνο συναυλίες στο Βελβεντό. Συμμετείχε σε συναυλίες στην Κοζάνη, τη Μασχαλινή Συναυλία και τη συναυλία Μίκη Θοδωράκη Ζορβάς, σε συνεργασία με το Οδείο Music Art. Η χοροδία είναι μεικτή τετράφωνη και αποτελείται από 40 χοροδούς. Τα τραγούδια που θα ερμηνεύσουν απόψε είναι «Κυρά», μουσική στίχη Μάνος Χατζητάκης, «Όμορφη πόλη», μουσική και στίχη Μίκης Θοδωράκης και Γιάννης Θοδωράκης, «Νυχτερινά αγάλματα», στίχη Άρης Δαβαράκης και μουσική Μάνος Χατζητάκης, «Πάρε με όταν φτάσεις», στίχη του Γιώργου Λεκάκη και μουσική και ενορχήστρωση του Μανώλη Χατζημανόλη και «Μην πιείς νερό», στίχου του Ιάκωβου Καμπανέλη και μουσική του Σταύρου Ξαρχάκη. Στο πιάνο η κυρία Λαζαρίδου Μυρτώ. Στο κλαρινέτο ο κύριος Φασινάκης Μάρκος. Στο βιολοντσέλο ο κύριος Γλούβος Θανάσης. Στην διεύθυνση της χοροδίας, ο κύριος Μανώλης Χατζημανόλης. Ας τους απολαύσουμε.